Ήρθε ο Τζεντέι του ραπ, η επιστροφή του λεκτικού. May the force be with you. Πόσα λεφτά σου λέω, πόσα λεφτά. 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 Πόσα λεφτά μπορεί να κάνει κάποιος που έχει τατού. Πολλά γιατί αυτός δεν έχει ταμπού. Γιατί αυτός δεν νοιάζεται αν έχει τατού. Και αυτή η διαφορά του. Αν το σώμα είναι ναός και ισχύει αυτό. Δεν έχω δει ναό αναγείο γραφτό. Ούτε και σκύλο παπά, άντε κοραριστό. Ούτε ουρανό χωρίς αστέρια. Ούτε όλα άσπρα δεν ήταν περιστέρια. Στεριά, είσαι άτυχος για μένα να πεθάνεις. Μας το κορμί, το τατού είναι εμπειρία μοναδική. Και διέλυσεις και στο σώμα ό,τι έχεις μέσα στην ψυχή. Είδες τα λεφτά, αλλά ζήταγες πολλά. Είδες τη δουλειά, αλλά την ήθελες δικιά σου. Πάρε το μάθημά σου. Τώρα θα σου μάθω τι δεν σου μάθει η μαμά σου. Και γιατί απέτυχες τη ζωή του ο μπαμπά σου. Πόσα λεφτά, σου λέω τόσα λεφτά. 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 Πόσα λεφτά, σου λέω πόσα λεφτά. Πόσα λεφτά. Πόσα λεφτά μπορεί να κάνει κάποιος που έχει τατού. Πολλά γιατί αυτός δεν έχει ταμπού. Γιατί αυτός δεν νοιάζεται αν έχει τατού. Και αυτή η διαφορά του. Ανοιχτό μυαλό, πολλά τατού. Έτσι σκέφτεσαι λες κι είσαι το Κατμαντού. Καθένας λοιπόν για την πάρτι του. Καθένας λοιπόν με το βίτσιο του. Μόνο που εσύ με κοιτάς σαν μαλάκας. Που με γράμματος και τατουαζάκας. Μα έτσι είναι όλοι από εκεί που είμαι. Γουστάρουμε όλη η κουλτούρα αυτή είναι. Μα κανείς δεν σε κοιτάει που να έχει τατού. Κι αυτό κρατήσε το σαν όριο. Που γυρνάς και με λες περιθώριο. Ένα πόσα λεφτά μπορεί να κάνει κάποιος που έχει τατού. Πολλά γιατί δεν είναι παιδί. Το πενού Θεού, πιστεύεις στο Χριστό, το έχεις στο μάνι του. Χαίρετης πρώτα λοιπόν από το barcode crew. Ναι, αυτού, με τα πολλά τατού απ' τη γενιά του σκουπιντού. Πιου κρου, του λεκτικού. Πιου κρου, του λεκτικού. Πιου κρου, του λεκτικού. Πιου κρου, του λεκτικού. Πιου κρου, του λεκτικού.